Μάθημα 1. Πολιτιστικά έθιμα. Τα έθιμα προέρχονται από παραδοσιακές πρακτικές, όπως η χειραψία με το δεξί σας χέρι. Ναι, αυτή η χειρονομία πιθανότατα σήμαινε ότι δεν έκρυβες όπλο. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό το πως οι χειρονομίες έχουν τόσο νόημα. Οριστικά. Αντικατοπτρίζουν τον πολιτισμό και τις αξίες μιας κοινωνίας. Μου αρέσει να μαθαίνω διάφορα έθιμα όταν ταξιδεύω. Κι εγώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να συνδεθείτε με άτομα από διάφορα υπόβαθρα. Η κατανόηση των πολιτισμικών διαφορών εμπλουτίζει τις εμπειρίες μας. Απολύτως. Μας βοηθά να εκτιμήσουμε τη διαφορετικότητα στον κόσμο. Είμαι πρόθυμος να μάθω περισσότερα για αυτές τις πρακτικές σε μελλοντικά ταξίδια. Μάθημα 2. Φυσική δραστηριότητα. Η τακτική σωματική δραστηριότητα είναι απαραίτητη για τη γενική υγεία και ευεξία μας επίσης. Οριστικά. Βοηθά να διατηρήσουμε το σώμα μας σε φόρμα και το μυαλό μας αιχμηρό. Ναι, νιώθω πολύ καλύτερα όταν ενσωματώνω την άσκηση στη ρουτίνα μου. Συμφωνώ. Ανεβάζει σημαντικά τη διάθεση και τα επίπεδα ενεργειάς μου. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να ανακουφιστείτε από το άγχος και να χαλαρώσετε μετά από μια κουραστική μέρα. Απολύτως. Η έβρεση δραστηριοτήτων που σας αρέσουν διευκολύνει τη διατήρηση της δραστηριότητας. Ακριβώς. Μου αρέσει να πηγαίνω βόλτες και να δοκιμάζω νέα μαθήματα προπόνησης. Αυτή είναι μια εξαιρετική προσέγγιση. Η ποικιλία κρατά τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ας δεσμευτούμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον στα ταξίδια φυσικής κατάστασης. Μάθημα 3. Αθλητικές εκδηλώσεις. Υπάρχουν πολλά διαφορετικά αθλητικά γεγονότα που συμβαίνουν αυτή τη σεζόν. Ναι. Η Ενότητα Αθλητικών παρέχει βαθμολογίες και αποτελέσματα για πολλούς αγώνες και διαγωνισμούς. Μου αρέσει να ενημερώνομαι για τις αγαπημένες μου ομάδες και παίκτες. Κι εγώ. Είναι συναρπαστικό να παρακολουθείς την πρόοδό τους σε όλη τη σεζόν. Παρακολούθηση ζωντανών παιχνιδιών προσθέτει τόσο μεγάλη συγκίνηση στην εμπειρία. Απολύτως. Η ατμόσφαιρα στο γήπεδο είναι ηλεκτρική. Επιπλέον, είναι ένας πολύ καλός τρόπος να δεθείτε με φίλους και οικογένεια. Ναι. Η κοινή χρήση αυτών των στιγμών δημιουργεί μόνιμες αναμνήσεις. Ανυπομονώ να δούμε μερικά παιχνίδια μαζί φέτος. Μάθημα 4. Θετικά πρωινά. Οριστικά. Το να ξεκινάς τη μέρα με θετική νοοτροπία δίνει έναν καλό τόνο. Συμφωνώ απόλυτα. Επηρεάζει τον τρόπο που χειριζόμαστε την υπόλοιπη ημέρα. Ναι, αυτές οι πρωινές τελετουργίες μπορούν πραγματικά να κάνουν τη διαφορά. Μου αρέσει να αφιερώνω λίγο χρόνο για να σκεφτώ και να βάλω προθέσεις για την ημέρα. Αυτή είναι μια εξαιρετική πρακτική. Με βοηθά να παραμένω συγκεντρωμένος στους στόχους μου. Απολύτως. Ένα θετικό ξεκίνημα μπορεί να οδηγήσει σε μια παραγωγική μέρα. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι τις πρωινές μας ρουτίνες και εμπνέουμε ο ένας τον άλλον. Κι εγώ. Ας συνεχίσουμε να ενθαρρύνουμε τη θετικότητα στη ζωή μας. Ορίστε για να κάνετε κάθε μέρα υπέροχη. Μάθημα 5. Ξεπερνώντας τις προκλήσεις. Υπάρχουν τρόποι για να ξεπεραστούν οι προκλήσεις στη ζωή. Χρειάζεται μόνο δημιουργικότητα και προσπάθεια. Απολύτως. Έχετε κάποιες συμβουλές για το πώς να διαχειριστείτε αποτελεσματικά τα εμπόδια? Είμαι πρόθυμος να δοκιμάσω οτιδήποτε μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση της κατάστασης. Αυτή είναι η σωστή νοοτροπία.
Το να είσαι ανοιχτός σε νέες λύσεις μπορεί να οδηγήσει σε μεγάλες ανακαλύψεις. Ναι. Μερικές φορές, μια νέα προοπτική είναι το μόνο που χρειάζεστε για να βρείτε έναν τρόπο να προχωρήσετε. Ακριβώς. Η συνεργασία με άλλους μπορεί επίσης να προσφέρει ανεκτήμητες γνώσεις. Συμφωνώ. Η κοινή χρήση ιδεών οδηγεί συχνά σε καινοτόμες λύσεις που μπορεί να μην σκεφτόμαστε μόνοι μας. Και ο προβληματισμός σχετικά με τις προηγούμενες εμπειρίες μας βοηθά να αποφύγουμε παρόμοιες παγίδες στο μέλλον. Ναι, το να μαθαίνεις από τα λάθη είναι ένα κρίσιμο μέρος της προσωπικής ανάπτυξης. Μάθημα 6. Πυρηνική διάδοση. Διακηρύσουμε όσο πιο δυνατά μπορούμε την απόλυτη παραφροσύνη της διάδοσης των πυρηνικών όπλων. Απολύτως. Είναι ένα κρίσιμο ζήτημα που επηρεάζει όλους παγκοσμίως. Η ανάγκη για πυρηνικό πάγωμα είναι απαραίτητη για τη διασφάλιση της ασφάλειας. Ναι, χωρίς αυτό, ο κίνδυνος κλιμάκωσης και σύγκρουσης αυξάνεται δραματικά. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό για τους πολίτες να εκφράσουν τις ανησυχίες τους σχετικά με αυτό. Οριστικά. Η συνειδητοποίηση μπορεί να οδηγήσει στην αλλαγή και να προωθήσει την ειρήνη. Είναι σημαντικό να συμμετέχουμε σε συζητήσεις για τον αφοπλισμό και τη διπλωματία. Ναι, η κατανόηση των επιπτώσεων των πυρηνικών όπλων είναι ζωτικής σημασίας για τις μελλοντικές γενιές. Ελπίζω περισσότεροι άνθρωποι να συμμετάσχουν στη συζήτηση και να υποστηρίξουν έναν πιο ασφαλή κόσμο. Μάθημα 7. Πεζοπορική δυσκολία. Εξαρτάται φυσικά από τη δυσκολία του μονοπατιού. Ναι. Μπορούμε να ελέγξουμε διαδικτυακά για βαθμολογίες και κριτικές. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να επιλέξουμε μια πεζοπορία που ταιριάζει με τα επίπεδα δεξιοτήτων μας. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να γνωρίζετε τι να περιμένετε πριν ξεκινήσετε. Θέλω να διασφαλίσω ότι θα έχουμε μια ευχάριστη εμπειρία χωρίς υπερβολική προσπάθεια. Απολύτως. Μια καλά προγραμματισμένη πεζοπορία μπορεί να είναι πολύ διασκεδαστική. Επιπλέον, ο έλεγχος των καιρικών συνθηκών είναι επίσης απαραίτητος πριν πάμε. Ναι. Μας βοηθά να προετοιμαστούμε για οποιασδήποτε αλλαγές στο περιβάλλον. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσουμε μαζί μερικά όμορφα μονοπάτια. Μάθημα 8. Επαναδιακοσμώντας την έμπνευση. Θα είναι μια εξαιρετική ευκαιρία να βρείτε εμπνευσμένα αντικείμενα για τα έργα αναδιακόσμησής μας. Ναι. Η επίσκεψη σε τοπικές αγορές μπορεί να οδηγήσει σε μερικές μοναδικές ανακαλύψεις. Ακριβώς. Μου αρέσει η ιδέα να ενσωματώνουμε πρωτότυπα κομμάτια στο χώρο μας. Και εγώ. Προσθέτει χαρακτήρα και αφηγείται μια ιστορία για το σπίτι μας. Επιπλέον, η υποστήριξη των ντόπιων τεχνητών είναι πάντα ένα μπόνους. Απολύτως. Είναι ωραίο να συνεισφέρει στην κοινότητα ενώ διακοσμείς. Ανυπομονώ να δω τι θησαυρούς θα βρούμε στο ταξίδι μας για ψώνια. Το ίδιο και εδώ. Ας κάνουμε μια λίστα με αυτά που ψάχνουμε. Φοβερή ιδέα. Αυτό θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε συγκεντρωμένοι κατά την περιήγηση. Μάθημα 9. Έλεγχος προόδου. Καλημέρα. Ναι, νομίζω ότι έχουμε κάνει μεγάλη πρόοδο μέχρι στιγμής. Καλημέρα. Συμφωνώ. Είναι ικανοποιητικό να βλέπουμε τις προσπάθειες μας να αποδίδουν. Ναι, κάθε μικρό βήμα μας φέρνει πιο κοντά στους στόχους μας. Είμαι περήφανος για το πόσα έχουμε καταφέρει μαζί. Απολύτως. Η συνεργασία κάνει τη διαδικασία πολύ πιο ομαλή. Επιπλέον, είναι πάντα διασκεδαστικό να αντιμετωπίζεις έργα ως ομάδα.
Ανυπομονώ να δω τα τελικά αποτελέσματα της σκληρής δουλειάς μας. Κι εγώ. Ας διατηρήσουμε την ορμή και ας τελειώσουμε δυνατά. Ναι, είμαστε στο σωστό δρόμο. Ας ξαναβουτήξουμε. Μάθημα 10. Εξερεύνηση επιλογών. Εδώ και λίγο καιρό, σκέφτομαι που να πάω μετά. Πού προτείνετε να εξερευνήσουμε? Τι θα λέγατε να ανακαλύψετε μια όμορφη παραλία κοντά? Αυτό ακούγεται τέλειο. Η παραλία είναι πάντα αναζωογονητική και χαλαρωτική. Ναι. Θα μπορούσαμε να περάσουμε τη μέρα απολαμβάνοντας τον ήλιο και κολυμπώντας. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να χαλαρώσετε και να απολαύσετε τη φύση. Επιπλέον, ένα πικνίκ στην παραλία θα ήταν τόσο διασκεδαστικό. Απολύτως. Ας ετοιμάσουμε μερικά σνακ και ας φτιάξουμε μια μέρα από αυτό. Ανυπομονώ να νιώσω την άμμο ανάμεσα στα δάχτυλά μου. Μάθημα 11. Ιστορικές προοπτικές. Υπήρξε μια εποχή που οι ποινικές υποθέσεις κρίθηκαν με άλλους τρόπους. Ναι, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πόσο μακριά έχει φτάσει το νομικό μας σύστημα. Πολλές ιστορικές μέθοδοι δικαιοσύνης ήταν πολύ λιγότερο δίκαιες και ισορροπημένες. Απολύτως. Η κατανόηση της ιστορίας μας βοηθά να εκτιμήσουμε το τρέχον σύστημά μας. Ναι, υπογραμμίζει επίσης τη σημασία της συνεχούς μεταρρύθμισης και βελτίωσης. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να μαθαίνουμε από το παρελθόν για να δημιουργήσουμε ένα καλύτερο μέλλον. Ακριβώς. Οι συζητήσεις για τη δικαιοσύνη και τη δικαιοσύνη είναι πάντα επίκαιρες. Συμφωνώ. Ενθαρρύνουν την κριτική σκέψη και την ευαισθητοποίηση στην κοινωνία. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτά τα θέματα. Είναι απαραίτητα για την κατανόηση του κόσμου μας. Μάθημα 12. Λεπτομέρειες για το πρωινό. Ναι, περιλαμβάνεται πρωινό. Σερβίρεται από τις 7 το πρωί έως τις 10 το πρωί. Αυτό είναι υπέροχο. Συμπεριλαμβανομένου του πρωινού κάνει το πρωινό πολύ πιο εύκολο. Απολύτως. Είναι ωραίο να έχετε ένα γεύμα έτοιμο ακριβώς στην αρχή της ημέρας. Επιπλέον, μας δίνει την ευκαιρία να απολαύσουμε ένα χαλαρό πρωινό μαζί. Μου αρέσει αυτό. Δίνει θετικό τόνο για την υπόλοιπη μέρα. Ακριβώς. Είναι σημαντικό να ξεκινήσετε τη μέρα σας με καλό φαγητό και καλή παρέα. Ανυπομονώ να δοκιμάσω τις επιλογές πρωινού που προσφέρουν. Και εγώ. Ας φροντίσουμε να ξυπνήσουμε νωρίς και να το απολαύσουμε. Ναι, ένα καλό πρωινό είναι ο καλύτερος τρόπος για να τροφοδοτήσουμε τις περιπέτειές μας. Μάθημα 13. Ιστορία του Ράντσιν. Αφού περιφράχτηκαν τα λιβάδια, υπήρχε λιγότερη διαθέσιμη δουλειά. Ναι, τα μεγάλα ράντζα εξακολουθούν να απασχολούν πολλούς εργάτες, αλλά το τοπίο έχει αλλάξει. Είναι ενδιαφέρον πως έχουν εξελιχθεί οι γεωργικές πρακτικές με τα χρόνια. Απολύτως. Οι αλλαγές στη χρήση γης έχουν σημαντικές επιπτώσεις στις κοινότητες. Πολλές οικογένειες βασίζονταν σε ανοιχτή γη για τα προστοζήν. Ναι. Είναι μια υπενθύμηση της σημασίας των βιώσιμων πρακτικών. Αναρωτιέμαι πως η κτηνοτροφία θα προσαρμοστεί στις μελλοντικές προκλήσεις. Αυτή είναι μια κρίσιμη ερώτηση. Η καινοτομία θα είναι το κλειδί τα επόμενα χρόνια. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε την ιστορία και το μέλλον της γεωργίας μαζί. Μάθημα 14. Βιώσιμη διακόσμηση. Θα το έχω υπόψη μου.
Τι θα λέγατε για τη χρήση βιώσιμων υλικών στη διακόσμηση? Αυτή είναι μια έξυπνη προσέγγιση. Τα αειφόρα υλικά είναι καλύτερα για το περιβάλλον. Ακριβώς. Προσθέτουν επίσης μια μοναδική πινελιά στο χώρο μας. Ναι. Επιπλέον, συχνά έρχονται με ενδιαφέρουσες ιστορίες πίσω τους. Λατρεύω την ιδέα της δημιουργίας ενός σπιτιού που αντανακλά τις αξίες μας. Απολύτως. Το παν είναι να κάνει συνειδητές επιλογές. Ας ερευνήσουμε μαζί μερικές επιλογές για βιώσιμη διακόσμηση. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε. Και εγώ. Αυτό θα είναι ένα διασκεδαστικό έργο που ευθυγραμμίζεται με τις αρχές μας. Μάθημα 15. Ομαλές μεταβάσεις. Είναι απαραίτητο για μια ομαλή μετάβαση αφού έχουμε τις αναθεωρημένες προθεσμίες. Απολύτως. Οι σαφείς προθεσμίες βοηθούν όλους να παραμείνουν οργανωμένοι και συγκεντρωμένοι. Ναι, μειώνει τη σύγχυση και διατηρεί το έργο σε καλό δρόμο. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να επικοινωνήσουμε αποτελεσματικά αυτές τις αλλαγές. Ακριβώς. Θα φροντίσω να στείλω ένα ενημερωμένο πρόγραμμα στην ομάδα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Είναι σημαντικό για όλους να βρίσκονται στην ίδια σελίδα. Πιστεύω επίσης ότι μια σύντομη συνάντηση θα βοηθούσε να διευκρινιστούν τυχόν ερωτήσεις. Φοβερή ιδέα. Με αυτόν τον τρόπο, μπορούμε να αντιμετωπίσουμε άμεσα τις ανησυχίες. Ας οριστικοποιήσουμε τις προθεσμίες και μετά ας προγραμματίσουμε τη συνάντηση. Μάθημα 16. Εορτασμοί αποκριών. Η γιορτή που ονομάζεται Halloween γιορτάζεται στις 31 Οκτωβρίου κάθε έτους. Ναι, είναι τόσο διασκεδαστικό και τρομακτικό. Λατρεύω όλα τα διακοσμητικά. Απολύτως. Οι άνθρωποι γίνονται πραγματικά δημιουργικοί με τα κοστούμια και τα στήματά τους. Συμφωνώ. Το να αντίνεσαι και να κάνεις threshold είναι ένα αποκορύφωμα για πολλούς. Επιπλέον, τα θεματικά πάρτι είναι πάντα υπέροχα. Ναι. Είναι μια υπέροχη δικαιολογία για να μαζευτείτε με φίλους και να διασκεδάσετε. Έχετε κάποια σχέδια για αυτό το Halloween? Σκέφτομαι να κάνω ένα πάρτι με κοστούμια στο χώρο μου. Αυτό ακούγεται καταπληκτικό. Υπολογίστε με μέσα. Ανυπομονώ να δω τα ρούχα όλων. Μάθημα 17. Το δωμάτιο ενός αδελφού. Το υπνοδωμάτιο του αδερφού μου είναι βαμμένο μπλε και φαίνεται υπέροχο. Αυτό ακούγεται ωραίο. Το μπλε είναι ένα τόσο χαλαρωτικό χρώμα για ένα δωμάτιο. Ναι. Έχει επίσης περσίδες στα παράθυρα για να ελέγχει το φως. Αυτό είναι έξυπνο. Πρέπει να τον βοηθήσει να κοιμάται καλύτερα κατά τη διάρκεια της ημέρας. Οριστικά. Επιπλέον, έχει μια κουκέτα, η οποία είναι ιδανική για εξοικονόμηση χώρου. Οι κουκέτες είναι φανταστικές, ειδικά σε μικρότερα δωμάτια. Ακριβώς. Επιτρέπει περισσότερο χώρο για παιχνίδι και κίνηση. Το έχει διακοσμήσει με κάποιον ιδιαίτερο τρόπο. Ναι, έχει αφίσες με τα αγαπημένα του συγκροτήματα στους τοίχους. Μάθημα 18. Δικαιοσύνη και επιστήμη. Μισούσε τους κανόνες, αλλά είχε επίσης μια έντονη αίσθηση δικαιοσύνης που τον καθοδηγούσε στη ζωή. Είναι ένας ενδιαφέρον συνδυασμός. Πρέπει να διαμόρφωσε την οπτική του για τα πράγματα. Ναι, ο νεαρός σπούδασε επιστήμες στο πανεπιστήμιο, αμφισβητώντας πάντα το status quo. Η επιστήμη έχει να κάνει με την έρευνα και την πρόκληση καθιερωμένων ιδεών, έτσι δεν είναι?
Ακριβώς. Πίστευε ότι η κατανόηση του κόσμου θα μπορούσε να οδηγήσει σε θετικές αλλαγές. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κάποιον τόσο παθιασμένο τόσο με τη γνώση όσο και με την ηθική. Ναι, το ταξίδι του στην επιστήμη δεν αφορούσε μόνο γεγονότα αλλά και δικαιοσύνη. Μπορώ να δω πως αυτό θα τον παρακινούσε να κάνει τη διαφορά στην κοινωνία. Πραγματικά έγινε. Στόχευε να χρησιμοποιήσει τις γνώσεις του για να καταπολεμήσει την αδικία όπου την έβλεπε. Μάθημα 19. Πολιτικές πρωτοβουλίες. Άλλες σημαντικές πολιτικές πρωτοβουλίες με τις οποίες ευθυγραμμίστηκε περιλαμβάνουν ένα κίνημα υπέρ των αμβλώσεων. Ναι, το κίνημα είναι γνωστό για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων και της υγείας των γυναικών. Είναι απαραίτητο για να διασφαλιστεί ότι οι γυναίκες έχουν επιλογές σχετικά με το σώμα τους. Απολύτως. Οι συζητήσεις γύρω από τέτοια θέματα είναι κρίσιμες στην κοινωνία. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να υποστηρίζουμε κινήματα που στοχεύουν στην ισότητα. Ναι. Η υπεράσπιση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές αλλαγές στην νομοθεσία. Είναι εμπνευσμένο να βλέπεις ανθρώπους να υπερασπίζονται τις πεποιθήσεις τους. Οριστικά. Εφιστά την προσοχή σε ζητήματα που πρέπει να αντιμετωπιστούν. Ας συνεχίσουμε τη συζήτηση για αυτά τα σημαντικά θέματα. Μάθημα 20. Εφαρμογή ρούχων. Όταν επιλέγετε ρούχα, θα πρέπει να λάβετε υπόψη αν είναι στενά ή πολύ φαρδιά. Οριστικά. Η εφαρμογή μπορεί πραγματικά να επηρεάσει το πόσο άνετα νιώθετε. Ναι, είναι σημαντικό να βρείτε κάτι που να επιτρέπει την εύκολη μετακίνηση. Συμφωνώ. Θα πρέπει επίσης να λάβετε υπόψη το μήκος των ρούχων. Ακριβώς. Το σωστό μήκος μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά στην εμφάνιση. Επιπλέον, το παν είναι να βρείτε ένα στυλ που ταιριάζει στην προσωπικότητά σας. Ναι. Η αυτοπεποίθηση προέρχεται από το να φοράς αυτό που σε κάνει να νιώθεις καλά. Απολύτως. Ας εξερευνήσουμε μερικά στυλ που λειτουργούν και για τους δύο μας. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Μάθημα 21. Ανάπτυξη FIFA. Από πολλές απόψεις, η ανάπτυξη της FIFA ακολουθεί την οργάνωση του αθλήματος του ποδοσφαίρου. Ναι, είναι συναρπαστικό πως η οργάνωση έχει αναπτυχθεί με τα χρόνια. Στην αρχή της FIFA, το επίκεντρο ήταν κυρίως η θέσπιση κανόνων. Απολύτως. Η ανάπτυξη ενός τυποποιημένου συνόλου κανόνων ήταν ζωτικής σημασίας. Με την πάροδο του χρόνου, έχει εξελιχθεί σε μια παγκόσμια δύναμη στον αθλητισμό. Ναι, τώρα επιβλέπει διεθνείς διαγωνισμούς και εκδηλώσεις. Το παγκόσμιο κύπελο είναι ένα από τα πιο διάσημα τουρνουά στον κόσμο. Οριστικά. Συγκεντρώνει έθνη και οπαδούς όπως καμία άλλη εκδήλωση. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως η FIFA συνεχίζει να εξελίσσεται στο μέλλον. Μάθημα 22. Πρωινές ρουτίνες. Πόσο καιρό σου παίρνει για να ετοιμαστείς το πρωί? Περίπου 30 λεπτά συνολικά, που νομίζω ότι είναι αρκετά αποτελεσματικό. Αυτό είναι υπέροχο. Συνήθως κάνω λίγο περισσότερο χρόνο. Πραγματικά, σε τι ξοδεύετε τον περισσότερο χρόνο σας? Μου αρέσει να απολαμβάνω ένα χαλαρό πρωινό και να ενημερώνομαι για τα νέα. Αυτός είναι ένας ωραίος τρόπος για να ξεκινήσετε τη μέρα. Ναι, με βοηθά να νιώθω προετοιμασμένος και ενημερωμένος. Θα πρέπει να προσπαθήσω να ενσωματώσω μια πιο χαλαρή πρωινή ρουτίνα. Μπορεί να κάνει μεγάλη διαφορά στο πώς νιώθετε όλη την ημέρα. Μάθημα 23.
Ιστορικές μέθοδοι. Κατά τον 12ο αιώνα, μια νέα μέθοδος εισήχθη από έναν από τους βασιλείς της Αγγλίας, τον Ερίκο Δεύτερος. Ναι, αυτή ήταν μια κομβική στιγμή για πολλές νομικές μεταρρυθμίσεις, έτσι δεν είναι? Απολύτως. Οι αλλαγές του επηρέασαν πολύ το αγγλικό νομικό σύστημα. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως τα ιστορικά πρόσωπα μπορούν να διαμορφώσουν το σύγχρονο δίκαιο. Ναι, οι πρωτοβουλίες του Ερίκου Δευτέρου έθεσαν τις βάσεις για πολλές πρακτικές σήμερα. Μου αρέσει να μαθαίνω πως η ιστορία επηρεάζει τα τρέχοντα συστήματα. Μας δίνει μια βαθύτερη εκτίμηση για τους νόμους που ακολουθούμε τώρα. Οριστικά. Η κατανόηση του παρελθόντος μπορεί να μας βοηθήσει να περιηγηθούμε στο μέλλον. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε περισσότερα ιστορικά θέματα όπως αυτό. Μάθημα 24. Εκτύπωση αντιγράφων. Μπορώ να σας εκτυπώσω ένα αντίγραφο στη ρεσεψιόν. Θα το ήθελες αυτό? Ναι, αυτό θα ήταν πραγματικά χρήσιμο. Σας ευχαριστώ. Κανένα πρόβλημα. Είναι πάντα καλό να έχετε φυσικά αντίγραφα για αναφορά. Απολύτως. Μερικές φορές, είναι απαραίτητο να έχετε ένα ίχνος χαρτιού. Θα πάω εκεί τώρα για να το κάνω. Μεγάλος. Εκτιμώ τη βοήθειά σας σε αυτό. Είναι χαρά μου. Θα επιστρέψω σε μια στιγμή. Τέλειος. Θα είμαι εδώ και θα περιμένω, έτοιμος να ελέγξω το έγγραφο. Ας βεβαιωθούμε ότι όλα είναι εντάξει για τη συνάντησή μας αργότερα. Μάθημα 25. Σχέδια Σαββάτου. Τι θα λέγατε να βρεθούμε στο μαγαζί γύρω στο μεσημέρι του Σαββάτου? Αυτό λειτουργεί για μένα. Θα φροντίσω να είμαι εκεί στην ώρα μου. Μεγάλος. Ας ολοκληρώσουμε τη λίστα αγορών μας πριν πάμε. Ναι, θα γράψω όμικρον με τόνο, τι χρειαζόμαστε για να μην ξεχάσουμε τίποτα. Τέλειος. Είμαι ενθουσιασμένος να δω τι μπορούμε να βρούμε μαζί. Κι εγώ. Οι αγορές είναι πάντα πιο διασκεδαστικές με έναν συνεργάτη. Ακριβώς. Ας πάρουμε λίγο μεσημεριανό μετά αν έχουμε χρόνο. Ακούγεται υπέροχο σχέδιο. Το ανυπομονώ. Τα λέμε τότε. Ανυπομονώ για την περιπέτεια των αγορών μας. Μάθημα 26. Ιστορικό πλαίσιο. Είναι ενδιαφέρον πώς άλλαξε η κοινωνία μετά την ολοκλήρωση των σιδηροδρόμων. Ναι, περίπου το 1900, πολλά πράγματα ήταν διαφορετικά για τις γυναίκες. Απολύτως. Η επέκταση των σιδηροδρόμων άνοιξε νέες ευκαιρίες. Το έκανε. Οι γυναίκες άρχισαν να αναλαμβάνουν ρόλους που προηγουμένως ήταν περιορισμένοι. Ναι, αναμόρφωσε τις κοινότητες και τον τρόπο με τον οποίο αλληλεπιδρούσαν οι άνθρωποι. Μου αρέσει να μαθαίνω για αυτές τις ιστορικές αλλαγές και τις επιπτώσεις τους. Κι εγώ. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πώς εξελίσσεται η πρόοδος με την πάροδο του χρόνου. Ναι, κάθε πρόοδος φέρνει νέες προκλήσεις και ευκαιρίες. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε αυτές τις ιστορίες. Είναι τόσο εμπλουτιστικά. Μάθημα 27. Οι καιρικές ανησυχίες. Αυτό δεν είναι καλό αν μας πιάσει η βροχή. Ξέρω. Μπορεί να μας αφήσει τελείως εμποτισμένους. Ναι, θα πρέπει να ελέγχουμε τον καιρό πριν κάνουμε οποιαδήποτε υπαίθρια σχέδια. Οριστικά. Προτιμώ να αποφεύγω να βρέχομαι όποτε είναι δυνατόν. Σύμφωνος. Τι λέτε για εσάς,
Είστε προετοιμασμένοι για βροχή? Συνήθως κουβαλάω ομπρέλα για πανενδεχόμενο. Αυτό είναι έξυπνο. Θα έπρεπε να αρχίσω να κάνω το ίδιο. Ναι, είναι πάντα καλύτερο να είσαι ασφαλής παρά να λυπάσαι. Ας προγραμματίσουμε ανάλογα, ώστε να απολαμβάνουμε το χρόνο μας χωρίς ανησυχίες. Μάθημα 28, ιστορικό πλαίσιο. Φανταστείτε να ζείτε σε μια μικρή πόλη στην Αμερικανική πολιτεία του Μιζούρι το 1864 ή το 1865. Αυτή πρέπει να ήταν μια συναρπαστική περίοδος στην ιστορία. Ναι, πολλές αλλαγές συνέβαιναν κατά τη διάρκεια και μετά τον εμφύλιο. Απολύτως. Ήταν μια περίοδος μεταμόρφωσης για ολόκληρη τη χώρα. Η ζωή θα ήταν πολύ διαφορετική τότε, ειδικά για τις οικογένειες. Ναι, οι προκλήσεις που αντιμετώπισαν ήταν τεράστιες. Είναι ενδιαφέρον να σκεφτόμαστε πως αυτές οι εμπειρίες διαμόρφωσαν τις μελλοντικές γενιές. Οριστικά. Η ιστορία έχει τον τρόπο να επηρεάζει το παρόν μας. Ας συνεχίσουμε να βουτάμε σε αυτές τις ιστορίες. Είναι τόσο μαγευτικά. Μάθημα 29, εξέλιξη των μεταφορών. Η μεταφορά έχει βελτιώσει την αποτελεσματικότητα και την ευκολία με πολλούς τρόπους. Ναι, είναι απίστευτο πόσο μακριά έχουμε φτάσει με τη σύγχρονη τεχνολογία. Απολύτως. Τα ταξίδια είναι πιο γρήγορα και πιο προσιτά από ποτέ. Μου αρέσει το πώς οι καινοτομίες έχουν ανοίξει τον κόσμο σε εμάς. Ναι, μας επιτρέπει να συνδεόμαστε εύκολα με ανθρώπους και μέρη. Επιπλέον, είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως οι μεταφορές επηρεάζουν τις οικονομίες. Ακριβώς. Διαδραματίζει κρίσιμο ρόλο στο εμπόριο και την επικοινωνία. Δεν μπορώ να φανταστώ τη ζωή χωρίς τις εξελίξεις που έχουμε σήμερα. Ούτε εγώ. Ας συνεχίσουμε να εξερευνούμε πως αυτές οι αλλαγές επηρεάζουν τη ζωή μας. Μάθημα 30, ετοιμότητα καιρού. Α. Πώς το κατάφερες? Έβαλα ένα διάβροχο μπουφάν για να μείνω στεγνός. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Είναι απαραίτητο να είστε προετοιμασμένοι για τον καιρό. Απολύτως. Δεν φεύγω ποτέ από το σπίτι χωρίς να ελέγξω την πρόγνωση. Αυτό είναι σοφό. Μπορεί να σας σώσει από το να πιαστείτε στη βροχή. Ναι, το να είσαι προληπτικός κάνει τη διαφορά. Θα πρέπει να αρχίσω να ακολουθώ το παράδειγμά σας και να είμαι πιο προετοιμασμένος. Ποτέ δεν είναι αργά για να ξεκινήσετε. Ας το κάνουμε συνήθεια μαζί. Φοβερή ιδέα. Εδώ είναι να παραμείνετε στεγνοί και άνετοι. Μάθημα 31, πολιτικές πληρωμών. Υπάρχει χρέωση για πληρωμές με πιστωτική κάρτα? Όχι, δεν υπάρχει επιπλέον χρέωση για τη χρήση πιστωτικής κάρτας. Είναι υπέροχο να το ακούς. Κάνει τις συναλλαγές πολύ πιο εύκολες. Απολύτως. Είναι βολικό απλώς να σύρετε και να πάτε. Εκτιμώ τις επιχειρήσεις που κρατούν τα πράγματα έτσι απλά. Ναι, βοηθά τους πελάτες να αισθάνονται πιο άνετα όταν ψωνίζουν. Προτιμώ πάντα μέρη που είναι διαφανή με τις πολιτικές τους. Οριστικά. Χτίζει εμπιστοσύνη μεταξύ πελατών και επιχειρήσεων. Χαίρομαι που έχουμε επιλογές που λειτουργούν καλά για εμάς. Μάθημα 32, τοποθεσία καταστήματος. Σίγουρα έχει μεγάλη ταμπέλα και είναι ακριβώς δίπλα σε μπακάλικο.
Αυτό διευκολύνει τον εντοπισμό. Λατρεύω τις βολικές τοποθεσίες. Ναι, είναι πολύ χρήσιμο όταν μπορείτε να βρείτε τα πάντα σε ένα ταξίδι. Απολύτως. Εξοικονομεί χρόνο και κάνει τις εργασίες πολύ πιο απλές. Εκτιμώ τα μέρη που δίνουν προτεραιότητα στην προσβασιμότητα για τους πελάτες τους. Ναι, βελτιώνει τη συνολική εμπειρία αγορών. Ανυπομονώ να το ελέγξω μόνος μου. Ούτε εγώ. Ας φροντίσουμε να το επισκεφτούμε σύντομα. Ανυπομονώ να δω τι έχουν να προσφέρουν. Μάθημα 33. Ασφάλεια σπιτιού. Κανένα πρόβλημα. Είναι σημαντικό να καλύπτονται όλες οι πτυχές της ασφάλειας του σπιτιού. Απολύτως. Η ασφάλεια πρέπει να είναι πάντα πρώτη προτεραιότητα σε κάθε σπίτι. Ναι, θα πρέπει να ξεκινήσουμε ελέγχοντας τις κλειδαριές σε όλες τις πόρτες και τα παράθυρα. Αυτό είναι ένα υπέροχο σημείο. Οι ισχυρές κλειδαριές μπορούν να αποτρέψουν πιθανούς εισβολείς. Θα πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο εγκατάστασης ενός συστήματος ασφαλείας για πρόσθετη προστασία. Οριστικά. Ένα καλό σύστημα ασφαλείας μπορεί να προσφέρει ηρεμία. Επιπλέον, ο εξωτερικός φωτισμός μπορεί να συμβάλλει στην αύξηση της ασφάλειας γύρω από την ιδιοκτησία. Ναι, οι καλά φωτισμένοι χώροι είναι λιγότερο ελκυστικοί για ανεπιθύμητους επισκέπτες. Χαίρομαι που το συζητάμε. Είναι ζωτική σημασίας για τη δημιουργία ενός ασφαλούς περιβάλλοντος. Μάθημα 34. Παρακολούθηση προϋπολογισμού. Θα δημιουργήσω ένα υπολογιστικό φύλλο για να παρακολουθώ τις δαπάνες μας. Αυτό ακούγεται σαν μια υπέροχη ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι. Ναι, η διαχείριση των οικονομικών μας είναι απαραίτητη για τους στόχους μας. Απολύτως. Μας δίνει μια σαφή εικόνα για το που πηγαίνουν τα χρήματά μας. Επιπλέον, μπορεί να βοηθήσει στον εντοπισμό περιοχών όπου μπορούμε να εξοικονομήσουμε. Ακριβώς. Μου αρέσει η ιδέα να είμαστε προορατικοί με τον προϋπολογισμό μας. Ας κάνουμε συνήθεια να το αναθεωρούμε τακτικά. Ναι. Η συνεπής παρακολούθηση θα μας κρατήσει στο σωστό δρόμο. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως αυτό μας βοηθά να πετύχουμε τους οικονομικούς μας στόχους. Μάθημα 35. Ξεκινώντας. Σίγουρα σε κρατάει στα πόδια σου. Πώς σκοπεύετε να ξεκινήσετε? Νομίζω ότι θα ξεκινήσω περιγράφοντας τους κύριους στόχους μου για το έργο. Αυτό ακούγεται σαν μια σταθερή προσέγγιση. Το να έχετε ξεκάθαρους στόχους μπορεί να καθοδηγήσει την πρόοδό σας. Ακριβώς. Θέλω να βεβαιωθώ ότι έχω ένα ξεκάθαρο όραμα για το τι θέλω να πετύχω. Μόλις το έχετε αυτό, θα σας βοηθήσει επίσης να το χωρίσετε σε μικρότερες εργασίες. Ναι, με αυτόν τον τρόπο, μπορώ να αντιμετωπίσω ένα πράγμα τη φορά χωρίς να νιώθω υπερβολικός. Ανυπομονώ να δω πώς θα εξελιχθεί το σχέδιό σας. Σας ευχαριστώ. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω και θα αρχίσω να κάνω πράγματα να συμβαίνουν. Ας ελέγχουμε τακτικά για να μοιραζόμαστε ενημερώσεις και να έχουμε ο ένας τον άλλον παρακινημένος.